με το μεθοδολογικό πλαίσιο που μας επιτρέπει ο νόμος στην Ελλάδα. Δεν έχουμε το δικαίωμα δηλαδή να τρέξουμε έδωση σε κινητά. Πάρα πολλά νοικοκυριά, όπως ξέρετε, τα οποία δεν έχουν την οικονομική δυνατότητα να πληρώνουν λογαριασμούς πάγια στα εταιρείες τηλεφωνίας, έχουν κάποια κινητά. Έχουν δηλαδή μόνο κινητές συσκευές. Αυτά λοιπόν είναι εκτός του πληθυσμού της έρευνας. Δεύτερο σημαντικό. Υπάρχει παράγοντας συστολή. Όταν κάνουμε μια τηλεφωνική έρευνα, καλείται κάποιος να απαντήσει σε έναν άγνωστο άνθρωπο, ο οποίος του ζητάει να παραδώσει κάποια ενδεχομένως ευαίσθητα δεδομένα. Είναι πολύ δύσκολο, το φαντάζεστε, για κάποιον άνθρωπο να παραδεχτεί ότι ζει σε συνθήκες φτώχειας. Είναι πολύ δύσκολο να παραδεχτεί, για παράδειγμα, ότι το σπίτι του δεν ζεσταίνεται. Και ότι στο σπίτι του ζει αυτός και τα παιδιά του υπάρχουν περίοδοι που το σπίτι δεν έχει ρεύμα. Συνεπώς, η δική μου αίσθηση, και είναι μόνο αίσθηση, δεν μπορώ να τεχνικά όσο τεχνικά, είναι ότι η κατάσταση στην πραγματικότητα είναι ακόμα χειρότερη από αυτό που θα δείτε παρακάτω. Πάμε λοιπόν τεχνικά, αυτή είναι η ταυτότητα της έρευνας. Η έρευνα έγινε αμέσως μετά το κλίμα της βαριάς καλοκαιρίας, 3 με 6 Φεβρουαρίου δηλαδή του 2017, σε 456 νοικοκυριά και άτομα. Εγώ αυτό που φτάνει είναι τα νοικοκυριά και όχι ατομικά ο καθένας. 456 λοιπόν νοικοκυριά με μια αντιπροσωπευτική κατανομή με βάση τον αριθμό των νοικοκυριών, όπως αυτά μετρήθηκαν από την Ευστάτη στην απογραφή του 2004. Με έδωσε μια πτυχία αντιπροσωπευτική με βάση την εθνικά κέντρα που είπα, και το σφάλμα μας είναι 4,5 ποσοστιαίες μονάδες πάνω ή κάτω στα νούμερα τα οποία, στα μέγιστα νούμερα τα οποία προβλήθηκαν. Να ξεκινήσουμε να δώσουμε ένα γενικό περίγραμμα για να έχουμε μια αντίληψη όλη τι ακριβώς είναι αυτά τα νοικοκυριά. Το 81% 8 στα 10 είναι ιδιώτες κατοικίες, ένα 16% είναι εργαζόμενα και ένα 2% παραχωρήσεις. Το μέσο εμβαδό των κατοικιών αυτών των 456 νοικοκυριών, μεικτά νούμερα είναι αυτά, είναι 93 τετραγωνικά μέτρα. Το 86% περίπου 9 στους 10 έχουν ατομική θέρμανση. Σε σύστημα κεντρικής θέρμανσης έχει παραμείνει ένα 13%. Και το 85% του συνόλου των κατοικιών του πολεμικού συγκρότημα είναι διαμερισμένα σε πολυκατοικίες. Μόνο το 15% είναι σπίτια, μονοκατοικίες, δηλαδή αυτόνομα κτίρια. Επίσης, αυτή εδώ είναι η κατανομή των στοιχείων με βάση το Δήμο. Βλέπετε ότι έχουμε συμπεριλάβει τους 6 δήμους του κλειστού πολυδομικού συγκροτήματος, δηλαδή Θεσσαλονίκη, το Δήμο στον οποίο βρισκόμαστε, Αμπελό και Μελεμένη, το Δήμο Καλαμαριάς, το Δήμο Κοντελίου Ευώσου, Νεάπολης Οικίας και το Δήμο Παύλου Μελά, με την κατανομή που βλέπετε δίπλα. Το 31% των νοικοκυριών δηλώνει ότι στο σπίτι κατοικεί και κάποιο παιδί κάτω από 17 ετών, άρα είναι νοικοκυριά με ανήλικα, με παιδιά, και το 30% περιλαμβάνει ηλικιωμένους ανθρώπους δηλαδή που έχουν περάσει το 65ο χρόνο έτος της ηλικίας. Το 12%, τα παραθέτω αυτά για να δείτε ότι ουσιαστικά το Δήμο μας είναι, γιατί αυτό το έργο πάντα το κάνουμε, είναι εξαιρετικά καλά δομημένο, υπό την έννοια ότι αυτό το 12% που δηλώνει ότι υπάρχει στον νοικοκυριό άνθρωπος με ειδικές ειδικές ανάγκες ή μακροχρόνιες παθήσεις είναι περίπου εθνικός μέσος όρος. Άρα λοιπόν έχουμε μια αρκετά καλή και κοινωνικά διαστρωμάτωση αυτού του δείγματος. Και για να κλείσω αυτή την σύντομη παρουσίαση του δείγματος, να πω την κατανομή των ετήσιων εισοδημάτων. Αυτή είναι μια καρτέλα η οποία μπορεί σε κάποιους να δείχνει ότι δεν έχει ιδιαίτερη αξία, αλλά κρατήστε το νούμερο στην άκρη του μυαλού. Βλέπετε ότι η μεγάλη πλειοψηφία των εισοδημάτων συνδυάζονται ανάμεσα στα 5 και στα 15.000 ευρώ το χρόνο. Δηλαδή πάνω από το μισό μας δείγμα είναι οικογένειες που έχουν ένα εισόδημα γύρω από 10.000 συν-πλήν. Και μικρότερα ποσοστά στις άλλες κατηγορίες. Το μέσο ετήσιο εισόδημα που μας δήλωσαν σε αυτή την τηλεφωνική επικοινωνία τα νοικοκυριά είναι περίπου 15.000 ευρώ. Να πω επίσης ότι υπήρχε μια αρκετά καλή συνεργασία από τους ερωτώμενους εδώ, γιατί το 70% δέχτηκαν να μας δώσουν και τέτοιου είδους στοιχεία, καταλαβαίνετε αρκετά ευαίσθητα.